Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, το Inside View, μια δεύτερη ματιά στα θέματα της επικαιρότητας. Ψηφίστηκε λοιπόν χθες αργά το βράδυ στη Βουλή το νομοσχέδιο που αφορά στο κοινωνικό μέρισμα, να δούμε ποια είναι τα εισοδηματικά αλλά και τα περιουσιακά κριτήρια που έχουν θέσει με τη βοήθεια του Κώστα Κετσίτσι. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τα πράγματι βλέπουμε σιγά σιγά πως αφενίζεται το τοπίο για το κοινωνικό μέρισμα του 2017. Βλέπουμε ότι όπως είχε εξαγγελθεί και από τον Πρωθυπουργό, ξεκινάνε τα κριτήρια από το εισόδημα των 9.000 ευρώ για ένα άτομο το οποίο μένει μόνο του και φτάνει, προσεξάνεται ανάλογα τα μέλη της οικογένειας και φτάνει μέχρι τις 27.000 ευρώ εισόδημα για μια πενταμελής οικογένεια. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και κάποια κριτήρια τα οποία είναι θέματα περιουσίας, θέματα κυρίως ακίνητης περιουσίας, όπου ξεκινάει το όριο από τις 120.000 ευρώ και φτάνει μέχρι τις 180.000 ευρώ, όπου βέβαια πρέπει να πούμε ότι αυτό είναι πάλι, συνεχίζεται μια στρέβλωση με τις αντικειμενικές αξίες. Ναι, γιατί. Δεδομένου ότι οι αξίες οι οποίες αναγράφονται στην εφορία και οι αξίες βάσει των οποίων. Είναι παλιές αντικειμενικές. Θα καθοριστεί το αν κάποιος μπορεί να πάρει το μέρισμα του 2017 ή όχι, είναι βάσει τελείως πλασματικών παλαιών αντικειμενικών αξιών. Δεδομένου ότι δεν προλαβαίνουν να βγάλουν τις νέες αντικειμενικές αξίες. Και όπως γνωρίζουμε, οπότε κάποιοι θα μείνουν εκτός. Οπότε κάποιοι θα μείνουν εκτός αναγκαστικά και βάσει πλασματικών αξιών. Οπότε εκεί θα έχουμε και πάλι κάποιες αντιδράσεις και κάποιες ενδεχομένως ενστάσεις πάνω σε αυτό το μέτρο. Αυτοί που δεν πρόκειται να προβάλλουν κάποια ένσταση πάντως είναι οι θεσμοί. Από ό,τι φαίνεται και από τις δηλώσεις του αντιπρόεδρου της Κομισιόν, του Βάλτης Ντομπρόφσκης, το θέμα του κοινωνικού μερίσματος έχει πάρει την έγκριση. Σύμφωνοι, λοιπόν. Έχει πάρει την έγκριση των θεσμών, έχει πάρει την έγκριση της Κομισιόν. Οπότε προχωράει κανονικά. Μένει να δούμε από εδώ και πέρα τα επιπλέον κριτήρια τα οποία θα βγουν για τους ανέργους, τα οποία θα εξειδικευτούν τις επόμενες μέρες. Είμαστε σε αναμονή λοιπόν.